Σούπερ. Ωραία. Καταρχήν ήθελα να σε πω ένα τεράστιο ευχαριστώ που αποδέχτηκες την πρόσκληση, Αλέξη. Σε παρακολουθώ καιρό και μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό που κάνεις. Και επειδή και δεν είναι μόνο το θέμα της επιτυχίας που βλέπω ότι έχεις, αυτό που μου άρεσε περισσότερο και ο λόγος που σου έστειλα να κάνουμε και αυτό το podcast είναι το mindset που έχεις υιοθετήσει. Γιατί έχω γνωρίσει και άλλους επιχειρηματίες, πολλούς που ε, λέω είναι πετυχημένοι, αλλά τον τρόπο που σκέφτονται δεν θα ήθελα να τον διδάξω στα παιδιά μου. Οκ. Εντάξει, γι' αυτό και σου έστειλα και άλλες φορές και όταν είδα και το ύφος του και το αποφασίζω και όλα αυτά που λες και όλα αυτά που έχεις χτίσει σαν και στο δικό σου το αντικείμενο που ξεκίνησες με τα ακίνητα, με την αρχιτεκτονική και όλα αυτά. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος σκέψης σου, το mindset. Λέω αυτός είναι στον χώρο της προσωπικής ανάπτυξης, είμαι 1000% σίγουρος. Και ο κύριος λόγος που σου ζήτησα να κάνουμε αυτήν την συνέντευξη είναι περισσότερο να ακούσουν και από εσένα κάποια άτομα που οι περισσότεροι τι σκέφτονται. Εγώ δεν έχω κάποιο background από πίσω με επαγγελματικό. Οι γονείς μου ήταν εργάτες, οι παππούδες μου ήταν όλοι ήταν αυτό που κλασικά γνωρίζουμε οι περισσότεροι στο 98% των ανθρώπων υπάλληλοι. Αλλά υπήρχε κάποια στιγμή ένας άνθρωπος, μια εισήγηση, κάτι που μου άλλαξε, ρε παιδί μου, ένα κλικ μου έκανε. Και άρχισα να παρατηρώ διαφορετικά αυτά τα πράγματα και βλέπω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι όταν τους λες, «Ρε παιδί μου, γιατί δεν έχουν αυτό που θα ήθελαν στη ζωή τους», όλοι έχουν υιοθετήσει μια πεποίθηση για να μην στεναχωριούνται ότι αυτοί δεν κάνανε κάτι, λένε τι κάνανε, τι λένε συνήθως, ή πώς να το κάνω, δεν είχα κάποιο background, ή από την άλλη, εγώ δεν είχα ευκαιρίες. Και οι δύο όμως ξέρουμε πολύ καλά ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι με background που τα παιδιά τους όχι μόνο φαλήρισαν τις εταιρείες, βρήκαν και χρεωμένοι και άλλοι Σωστά. άνθρωποι που δεν είχαν τίποτα και μεγαλούργησαν, όπως για παράδειγμα ο Τόνι Ρόμπινς. Και ότι ο κύριος λόγος είναι απλά υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες στη ζωή μας καθημερινά. Πριν από μερικές μέρες είχα βρεθεί και με μία φίλη, λέω, η γιαγιά αυτή τη στιγμή στο χωριό μπορεί με ένα affiliate που να κοινοποιεί κάθε μέρα στο Facebook κάτι μπορεί να κάνει από την Amazon. Σωστά. Παράδειγμα, λέω, ιδίως Σωστά. σήμερα. Και οι περισσότεροι άνθρωποι απλά έχουν προγραμματιστεί, έχουν μάθει να λένε αυτό το πράγμα γιατί φοβούνται. Και οι ιστορίες ανθρώπων που έχουν πετύχει, ιδίως για το πώς ήταν, πώς ξεκίνησαν και πώς πήραν αυτή την απόφαση παρόλο που υπήρχε ο φόβος μέσα τους, ίσως βοηθήσει και τους υπόλοιπους γύρω, όπως με βοήθησε και εμένα, να κάνουμε ένα step up και να πούμε, ξέρεις κάτι, ναι, με τρομάζει όλο αυτό το καινούριο που έχει, αλλά θα το δοκιμάσω ρε φίλε, γιατί έχω και το κουράγιο που ακούω από σένα. Σωστό. Θα ήθελα να μάθω πολύ περισσότερο για το τι κάνεις και με τι ασχολείσαι γενικά και λίγο και για το κομμάτι των επενδύσεων που κάνεις. Βλέπω με τα ακίνητα και με βλέπω αυτό το Wealth Avenue που έχεις κάνει είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και για το κομμάτι κυρίως για της εκπαίδευσης εκτός από το αποφασίζω, δεν ξέρω αν κάνεις και κάποιο άλλο και το Game of Money, Οκ. δηλαδή τι κάνεις, με τι ασχολείσαι και κυρίως το τελικό, πώς ξεκίνησες πάνω απ' όλα, πώς ξεκίνησες όλη αυτή τη σταδιοδρομία που για μένα είναι τα θεμέλια και ένα τελικό μήνυμα που θες να δώσεις σε όλους αυτούς που θα μας ακούσουν και οποιασδήποτε άλλες απορίες αν μπορεί να έχουμε έτσι να μας δώσεις τα δικά σου, τα φώτα από τη δικιά σου τη μεριά. Τέλεια. Αυτό ήταν όλο το intro μου για εσένα και θα ήθελα πολύ να ακούσω όλες αυτές τις σκέψεις του από την αρχή για το πώς ξεκίνησαν, πώς εξελίχθηκαν και πάνω απ' όλα πώς ξεπέρασες όλες αυτές τις δυσκολίες που είμαι σίγουρος ότι βρέθηκαν μπροστά σου και τίποτα δεν ήταν ρόδινο. Αυτό το υπογράφω και εγώ ίδιος. Με πολύ μεγάλη μου χαρά. Τέλειο. Οπότε, ένα δεύτερο να κλείσω αυτό εδώ, γι' αυτό το βλέπεις έτσι. Μισό. Τέλεια.
Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Πανέτοιμοι. Σούπερ, οπότε το καθοδηγείς. Ε, Πρώτα απ' όλα αυτό που είπα πάνω σε αυτά τα τέσσερα πράγματα, Αλέξη, μου πες μας λίγο παραπάνω με τι ασχολείσαι και πώς ξεκίνησες όλο αυτό, ρε παιδί μου. Η αρχή είναι το ίμιση του παντός, λένε οι περισσότεροι, και το πιο δύσκολο βήμα στην ουσία. Όλο αυτό και πού πήρες, πώς Ωραία. βρήκες το θάρρος, πώς πήρες τις αποφάσεις, όλο. Είναι μία απόφαση η ζωή, το ξέρουμε. Όλο αυτό θέλω να μάθει ο κόσμος. Ποιος είναι ο Αλέξιος, τι κάνει, με τι ασχολείται, πώς ξεκίνησε όλη αυτή τη σταδιοδρομία μέχρι σήμερα. Βλέπουμε το παγόβουνο, αλλά θέλω να δούνε πέρα από την κορυφή όλο αυτό που υπάρχει Πολύ, στο πολύ υπόβαθρο. με μεγάλη μου χαρά ευχαριστώ που είμαστε εδώ παρέα. Η αρχή είναι τίμηση του παντός είναι μια αλήθεια. Το θέμα είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι κάνουν την αρχή σε κάτι και νομίζουν ότι τελείωσε εκεί και δεν έχει άλλη αρχή. Αρχές κάνουμε συχνά. Σε καινούργια πράγματα, είτε οικειοθελώς, είτε γιατί η ζωή μας τα φέρνει, είτε γιατί προκύπτει μια κατάσταση που δεν την προβλέψαμε. Το δικό μου τώρα μέσα σε 2 λεπτά για να φτάσω στο σήμερα και να κάνουμε την κουβέντα. Θεσσαλονίκη μεγάλωσα, σπούδασα αρχιτεκτονική 2000-2005. Οι γονείς μου είναι και οι δύο αρχιτέκτονες. 2006 έκανα αυτό που λέω μεταπτυχιακό στο ΓΙΑΠΗ στην οικοδομή. Επέλεξα να μείνω Ελλάδα, να μην κάνω μεταπτυχιακά ή οτιδήποτε, να μάθω από μέσα το πώς γίνεται. Με βάλανε σε ένα εργοτάξιο εργοδηγό για να μάθω πώς είναι η κατασκευή, γιατί στα πανεπιστήμια τα μαθαίνουμε λίγο θεωρητικά τα πράγματα και ουτοπικά. Ταυτόχρονα είχαμε και ένα μεγάλο χρέος οικογενειακό από άλλα πράγματα, οπότε ψιλοαναγκάστηκα να ψάξω και άλλες ροές εισοδήματος. Ήταν μια εποχή που στην Ελλάδα, όπως είναι και σήμερα, ήταν πολύ καλά με τα κίνητα. Ήταν πάλι χωρίς ΦΠΑ, οικοδομές, με πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Και ένα, επειδή μου άρεσε η κατασκευή, σαν αντικείμενο. Βασικό να σου Μμμ, αρέσει κάτι. Δύο, επειδή είδα ότι είχε και πολύ καλό νόημα οικονομικά σε σχέση με τις μελέτες που ήταν λίγο πιο μικρά τα νούμερα. Έκανα τη δικιά μου κατασκευαστική το 2007 και για μερικά χρόνια κατασκεύαζα ιδιωτικά έργα, βίλες που σχεδιάζαμε. Μπήκαμε συνεπενδυτικά σε κάποιες οικοδομές με πελάτες μας. Αντί να πληρωνόμαστε για τις μελέτες, μπαίναμε με τα χρήματα αυτά μμ, συνεργολάβοι, συνεπενδυτές. Το έμαθα πολύ καλά, με πάρα πολύ κόπο, πάρα πολλές ώρες καθημερινά. Το κατέκτησα και κάπου εκεί 9 προς 10 μπήκε η κρίση. Η γενιά μου την πρόλαβε καλά από τη Lehman Brothers που ξεκίνησε. Το τσουνάμι έφτασε και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Ξεκίνησε από την οικοδομή, γιατί για την Ελλάδα η οικοδομή είναι ένας βασικός βραχίωνας. Οπότε το 2010 βρέθηκα αντιμέτωπος με δύο βασικά προβλήματα και μία συνειδητή επιλογή. Πρώτο πρόβλημα, δεν έκανα πλέον αυτό που μου άρεσε. Να σχεδιάζω, να κατασκευάζω, να δημιουργώ. Μπορεί να μμμ, ήμουν 15-16 ώρες τη μέρα, αλλά μου άρεσε πολύ, με γέμιζε. Δεύτερο πρόβλημα, δεν κέρδιζα πλέον τα χρήματα που είχα μάθει να κερδίζω. Με πολύ σκληρή εργασία, αλλά τα οικονομικά ήταν πάρα πολύ καλά. μμμ, Παρένθεση εδώ, όταν αποκτήσεις το mindset, όταν κουβαλάς και χρέη από πίσω, του να ξεχρεώνεις και να ζεις, όταν ξεχρεώσεις, δεν σταματάνε τα χρήματα να έρχονται. Άρα πλέον αυτά που έδινες στους δανεισμούς ή ό,τι υπήρχε πίσω, πλέον είναι χρήματα τα οποία μένουν για να τα κάνεις κάτι άλλο. μμμ, Η συνειδητή μου επιλογή ήταν να μείνω στην Ελλάδα. Δεν ήθελα να φύγω στο εξωτερικό. Φύγαν πάρα πολύ από τη γενιά μου. Ζόρικη επιλογή, ζόρικη και να μείνουμε. Τα ενδιάμεσα δεν έχουν πολύ σημασία. Σταδιακά κατέβηκα Αθήνα. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα εργασιακά που δεν τα είχα σπουδάσει. Από πωλήσει, στείλαμε ένα loyalty πρόγραμμα πανευρωπαϊκό στην Ελλάδα. Πηγαίναμε door to door σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Με τη δικτύωση, πάρα πολλά. Έτσι κατέβηκα Αθήνα και η ζωή με πήγε κάποια στιγμή στην προσωπική ανάπτυξη. Ψαχνόμασταν το τι μας έλειπε εκείνη την περίοδο, το 15-16, με τους συνεργάτες μου. Ψαχτήκαμε, κάναμε κάποια σεμινάρια δεξιά-αριστερά, φτάσαμε στο αποφασίζω. Ως μαθητής όλο αυτό με εκτόξευσε, έλυσα πολλά βασικά μου. Καλά ήμουνα, αυτά είναι η μμμ, πορεία, αυτό ήρθε και με εκτόξευσε και κυρίως έλυσα εσωτερικά θέματα και εσωτερικά ταβάνια που είχα. Και στο εδώ και τώρα, για να μην κουράσω με την εισαγωγή, έχω τρία καπέλα επιχειρηματικά. Ένα μαζί με την Αγάπη την Καλογύρου, είμαστε το αποφασίζω. μμμ, Ο νούμερο ένα οργανισμός προσωπικής ανάπτυξης στην Ελλάδα και αυτοβελτίωσης. Νούμερο 2, από δικιά μου τρέλα και πάθος και σχεδόν χόμπι είναι αυτό. Έχω το Game of Money.
Είναι το παλαιότερο podcast και από τα μεγαλύτερα στην επιχειρηματικότητα και στο παιχνίδι του χρήματος και με διάφορες δράσεις ταρακουνούμε τους ανθρώπους και τους εξηγούμε ότι θα πεθάνουν δουλεύοντας, θα πάρει κανείς σύνταξη, μας τα έχουν μάθει όλα λάθος για το χρήμα, γενικά δεν πάει τίποτα Ναι, ναι, ναι. όπως μας το έχουν μάθει και τι χρειάζεται να κάνουν πάνω σε αυτό. Και νούμερο 3, η ζωή όταν είσαι στη δράση σε πάει. Ξαναμπήκε στη ζωή μου το κομμάτι αρχιτεκτονική, κατασκευαστική, τα ακίνητα. Έχουμε μια εταιρεία η οποία είναι εισηγμένη στο χρηματιστήριο της Κύπρου, εκεί στην υπέροχη Κύπρο, εδώ και 2,5 χρόνια, τη Wealth Avenue PLC, όπου πρακτικά έχουμε μαζέψει κεφάλαια από μικροεπενδυτές πάνω στην εισηγμένη και με αυτήν κάνουμε real estate στην Ελλάδα, ή το αντικείμενο στην Ελλάδα. Μμμ. Η εταιρεία αυτή μεγάλωσε πολύ. Κάναμε μια συγχώνευση τον Ιούλιο που μας πέρασε. Τώρα είμαστε στα due diligence, στην κεφαλαία αγορά και όλα αυτά. Και ο Μπράβο. στόχος είναι να τη φέρουμε Ελλάδα στο χρηματιστήριο εδώ Άντε την από το καλό, επόμενη χρονιά. συγχαρητήρια. Πάνω σε αυτά που έλεγε, θυμήθηκα κάτι, Αλέξη. Έχω έναν προσωπικό φίλο από τη Θεσσαλονίκη και αυτό είναι αυτοδημιούργητο εκατομμυρίουχο τέλο πάντων με Μμ. διάφορε επιχειρήσει. Η μαμά του ακόμα τον ρωτάει, ναι ρε παιδάκι, μα αλλά ένσημα δεν κολλάς, δεν θα κάνεις μια δουλειά να κολλήσεις κάποια ένσημα. Δηλαδή πόσο μπορεί να σκαλώσει αυτό που λέει ο Ρόμπιν στο state που κολλάμε απλά. Δεν είναι ότι είναι χαζοί οι άνθρωποι, αλλά ότι σκαλώνει, κολλάει. Είναι τόσο ισχυρή η πεποίθηση που ο άλλος μπορεί Να σου να πω, έχει βγάλει σε σύνταξη όλη την οικογένεια του χωρίς να ξαναδουλέψει και λέει ναι αλλά σύνταξη δεν θα παίρνεις λέει ρε παιδάκι μου ένσημα δεν κολλάς και λέει αυτός κολλάω ρε μαμά μην ανησυχείς κολλάω τι να την πει τώρα μια τι να... γρήγορη ιστορία πάνω σε αυτό. Ναι, Πριν την ιστορία, ο πατέρας μου ακόμα θέλει και ελπίζει να πάω Θεσσαλονίκη πίσω εκεί. Εντάξει, ο πατέρας μου το θέλει από τη ρομαντική πλευρά, ότι έχω τρία φίλε παιδάκια. όνειρο Μικρά, του ο κάθε αδερφός μου, άλλα γονέα τρία. Είμαστε μακριά σε αυτό το επίπεδο. ναι. Εμάς μας μεγάλωσε μαζί με τη μητέρα μου η θεία η Μαρία. Η θεία ήταν η θεία του πατέρα μου. Δεν ήταν γιαγιά, τη λέγαμε θεία, Η τέλος πάντων, γιαγιά, σαν η γιαγιά. γιαγιά, ναι. Δεν έκανε ποτέ παιδιά, έχασε παιδιά στις γέννες. Όταν γεννήθηκε ο αδερφός μου, είμαστε πολύ κοντά, πέθανε και ο άντρας της. Οπότε τη μισή εβδομάδα έμενε σπίτι μας, τη μισή σπίτι της. Ένας Άγιος άνθρωπος έφυγε στα 99 πρόπερση. Όποτε πήγαινα Θεσσαλονίκη, τα τελευταία πολλά χρόνια, δεν υπήρχε περίπτωση να μην περάσω μία ώρα από εκεί. Ή να μου φτιάξει κάτι να φάω. Έμεινε μόνη μέχρι τα 99. Ή να φτιάξει Μμ. κάτι να φάω, ή να απλά να τα πούμε. Το μόνιμο παράπονο που είχε, και μάλιστα χαρακτηριστικά μία φορά, τη βλέπω σκεπτική, λέω τι έχεις ρε θεία. Λέει μου κρίμα δεν είναι. Λέω τι είναι κρίμα. Κρίμα ρε παιδί μου. Λέω τι κρίμα. Τόσα χρόνια λέει σπουδές στο γραφείο το Σπουδές. έκτισες. Τώρα να μην ασχολείσαι με αυτό και να μην κάνεις. Και ξέρεις την κοίταξε με πάρα πολύ Α, αγάπη. Γιατί με αγάπη ναι, το έλεγε. Και λέω, θεία μου γλυκιά, λέω, είμαι πολύ καλά εκεί που είμαι. Είμαι εγώ ευτυχισμένος, βοηθάω ανθρώπους. Το γραφείο υπάρχει, τρέχει ο αδερφός μου, είναι εκεί. ναι, ναι. Ξέρεις πότε η θεία μου κατάλαβε τι έκανα. Επειδή πολύ σπάνια το κάνω. Όταν βγήκα σε μια κοπή στην τηλεόραση, Εντάξει, άμα βγει τηλεόραση τελείωσε. τέλεια. Εκεί κάπου Τελείωσε. το Ναι, ησύχασε. άμα βγαίνει τηλεόραση. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις, μου είχαν πει μια φορά και εμένα, εγώ σπούδασα ιατρική Αλεξανδρούπολη στα κλασικά, μου λένε καλά, ρε, έφαγε όλο το γάιδαρο, λέει στην ουρά θα κολλήσει. Το λέω, έχει δίκιο, αλλά από την άλλη λέει, υπάρχει και η άλλη αντιληπτή. Έφαγα που έφαγα το γάιδαρο και το συνειδητοποίησα τώρα. Πρέπει να φάω και την ουρά, βρε. Λέει, εντάξει, έτσι όπω το θέτει, έχει μια λογική, αλλά είναι εκεί το κόλλημά του. Αλέξη, όχι μόνο δηλαδή ότι δεν υπήρχε ένα δυνατό background, αλλά μιλάμε τώρα, περισσότεροι λένε για να κάνω κάτι, ξέρεις, η πρώτη δικαιολογία πέρα από το ότι δεν έχω χρόνο, δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα, δεν έχω χρήματα. Και υπάρχει η πεποίθηση ότι για να ξεκινήσεις κάτι ή για να φτιάξεις κάτι, τέλος πάντων, πρέπει να έχεις λεφτά. Και όταν λένε λεφτά, δεν εννοούν φυσικά 1.000-2.000 ευρώ, το έχουν στο κεφάλι τους ένα ολόκληρο βουνό. Και ιδίως αφού έχει περάσει και από δικτύωση, ξέρεις ότι με ένα 300 άλλο μπορεί να ξεκινήσει πρακτικά και του λέω: δεν διαφέρει από μια άλλη επιχείρηση που έχει κλασική. Απλά δεν είναι στο χέρι σου πότε θα τα ανοίξει και δεν έχει τα χρέη. Δεν έχει το κεφάλι σου πολύ πιο ήσυχο. Και όταν λέει και γιατί έχει καμιά δική σου επιχείρηση, α πούμε, όπω έχω και εγώ και εσύ, δεν καταλαβαίνω. Ρε φίλε, είναι άλλη. Είναι η τρέλα που κουβαλά μετά. Λες, εγώ το γουστάρω αυτό το κομμάτι. 16 ώρες δουλεύει και το γουστάρει. Εγώ κάνω σεμινάρια. Και το γουστάρω, μου λένε δεν κουράζεσαι. Λέω όχι, εγώ όταν είμαι κουρασμένο ξεκινάω τα σεμινάρια γιατί δεν ξεκουράζει αυτό το πράγμα. Είναι κάνει που δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ. Αυτό είναι το λυπηρό, φίλε, ότι δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ στη ζωή τους με κάτι επαγγελματικά που τους γεμίζει τόσο πολύ, να έχουν βιωματικά αυτή την εμπειρία ότι όταν δουλεύεις για κάτι που αγαπάς, όχι μόνο δεν κουράζεσαι,
Αντίθετα, ξεκουράζεσαι. Έτσι δεν είναι, ρε, Άλεξη, τώρα πας σε αυτό που το συζητάμε. Είναι έτσι ακριβώς. Εντάξει, εγώ ένα παράδειγμα που δίνω είναι ποιο είναι το αγαπημένο σου χόμπι. Ξέρω εγώ, παίζουμε μπασκετάκι, τρεις ή ποδόσφαιρο Ναι, ή ό,τι σου αρέσει. Ωραία. Και λέω ότι αυτό ρε παιδί μου, το κάνει κάθε μέρα και πολλές ώρες τη μέρα θα βαριώσουν. Όχι, θα γούσταρα, θα ήθελες να πας, θα ήθελα να πάω. Θα ψαχνώσουν τι παραπάνω μπορώ να κάνω, να μάθω πώς να σουτάρω. Γύρω από αυτό. Τα αντίστοιχα είναι αν κάνω και επαγγελματικά κάτι το οποίο με γεμίζει. ναι. Βέβαια, είναι μύθος και ψευδαίσθηση ότι ξέρεις, μια φράση που έχει καταστρέψει πολύ κόσμο, που τη θεωρώ προσωπικά λάθος, είναι ότι κάνει αυτό που σου αρέσει και δεν θα δουλέψει ξανά στη ζωή σου. Α, Όχι είναι η απάντηση. όχι. Έχει πάρα πολλές μέρες και εβδομάδες που θα κάνεις χαμαλοδουλειά, δεν θα γουστάρεις καθόλου, δεν θα σε παθιάζει καθόλου εκείνες τις μέρες γιατί Μμ, κάτι έχει πάει στραβά, γιατί κάτι δεν πήγε όπως το φανταζόσουν, γιατί έχεις να εξελιχθείς κι άλλο εκεί πέρα μέσα, οπότε έχεις να κάνεις πράγματα που δεν σου αρέσουν να τα κάνεις. Άρα μμμ. όλο αυτό είναι κάπου στη μέση. Αλλά Έτσι. αν συνολικά με φτιάχνει και με γεμίζει, θα περπατήσω πολύ παραπάνω και πολύ πιο, με πολύ μεγαλύτερη συνέπεια το δρόμο. Και στην τελική Μμ. η συνέπεια μετράει, γιατί είναι μαραθώνιος και όχι κατοστάρι. Και η ζωή Συνέπεια, και η επιχειρηματικότητα. μπράβο, δηλαδή όταν είναι αυτό που λέγαμε πολλές φορές και τις λες συνέπεια, συνέπεια και λες μα είμαι συνεπής και άρχισα να βλέπω ότι δεν καταλαβαίνουν τη λέξη συνέπεια. Όταν μιλάμε Ναι. σε... Γιατί στα αγγλικά είναι πιο εύκολο να το κατάσταση. Λέω ότι ό,τι έχει συνέπεια συστηματικά. Τι είναι, κάθε μέρα. Συνέπεια σημαίνει αυτό, σημαίνει κάθε μέρα. Δηλαδή συστηματικά, κάθε μέρα, κάθε μέρα, κάθε μέρα. Πώς έλεγε ο Disney. Ο Disney ήταν νομίζω που λέει, κάνε κάτι Ναι. τόσο καλά κάθε μέρα που κάποια στιγμή δεν θα μπορούν να μην μιλάνε για σένα οι άλλοι, ρε παιδί μου. Το κάνει Έτσι. τόσο καλά. Και χαίρομαι πολύ γενικά που ακούω για όλο αυτό το κομμάτι. Εγώ ήμουνα σε εταιρεία δικτύου και ήμασταν λίγο πιο εσωτερικά, καταλαβαίνεις. Και όταν σταμάτησα από αυτές και άρχισα να βγαίνω πιο έξω, είδα ότι υπάρχουν και αλλού και εκπαιδευτικά προγράμματα και δεν Ναι. είναι δηλαδή, προσωπική ανάπτυξη. Αυτό ήταν που μου άρεσε εμένα περισσότερο από όλα. Αυτό ήταν και εμένα που ερωτεύτηκα κυριολεκτικά, ιδίω όταν πριν από καμιά 7-8 χρόνια γνώρισα και πιο καλά και τα προγράμματα του Τόνι. Γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και το αποφασίζω. Βλέπω είναι πάρα πολύ Ναι. κοντά δηλαδή, από κάποια πράγματα που έχω δει. Δεν είχα την χαρά και την τιμή να παραβρεθώ κάποια στιγμή, αλλά θα το κάνω. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί δεν μοιάζει πολύ με το UPW τουλάχιστον, από κάποια στιγμιότητα που έχω δει. Πες μας αν θες λίγο παραπάνω για αυτό το κομμάτι, γιατί πριν είπες ήσουν πρώτα σπουδαστής και πώς μπορεί κάποιος που δεν είναι τώρα, για παράδειγμα, με ποιον τρόπο θα μπορούσε κάποιος να συμμετέχει κιόλας στο αποφασίζω πέρα από σπουδαστής και σαν ομιλητής. Εντάξει, το αποφασίζω είναι από τους πιο παλιούς οργανισμούς προσωπικής ανάπτυξης στην Ελλάδα, έχει πάνω από 30 χρόνια. Σε μια εποχή που όλα αυτά, Ελλάδα, Κύπρο, γενικά ήταν πολύ δακτυλοδεικτούμενα και Μμμ. για τους προβληματικούς εισαγωγικά. Εντάξει, ο Αντώνης ο Καλογύρου μαζί με τη Βένα άνοιξαν δρόμο στη χώρα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Η αγάπη που είπες είναι η Κόρη κόρη του του. Αντώνη. Ναι, ναι. Όταν είδα Καλογύρου ήθελα απλά να Ναι, ναι, ναι. επιβεβαιώσω ότι είναι ο μπαμπάς Έτσι. που είχε φέρει τους πρώτους στην Έτσι. Ελλάδα το σύστημα αυτό. Έτσι. Ναι, Οπότε εδώ το αποφασίζω, εντάξει, με άλλο όνομα τότε, άνοιξε δρόμους. Κύπρο ξεκίνησε παρεμπιπτόντως. Πριν την ναι. Ελλάδα ξεκίνησε αγνώστη στην Κύπρο, Α, σαν Success Dynamics και για πολλά μ, χρόνια είχε παράρτημα εκεί. Ε, στο αποφασίζω επειδή έχουμε μία μέθοδο δική μας που είναι δουλεμένη με επιτυχία πάνω από 30 χρόνια και την εξελίσσουμε με τα νέα δεδομένα συνέχεια κι εμείς. μ, Ε, έχει πολλά κομμάτια από ψυχολογικές θεωρήσεις, πάρα πολύ δημιουργικό οραματισμό, αρκετό NLP. Ένα δικό μας ναι, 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 κάνημα ναι. τέλος πάντων, Μ, που το έχουμε εξελίξει μέσα στα χρόνια και ακριβώς λόγω αυτού, ε, επειδή δεν είναι φροντιστήριο αγγλικών ή να πάρω μια πιστοποίηση ξέρω, στο NLP κάπου και να πάω να το διδάξω, σε εμά για να μπορέσει κάποιο να φτάσει να κάνει μαθήματα, να μιλήσει σε σεμινάρια, σαν εκπαιδευτή, χρειάζεται να έχει τελειώσει όλου του κύκλου που είναι 4 χρόνια, του δικού μα, ό,τι και να μ. έχει κάνει στη ζωή του, και άλλα 3 χρόνια μετά one-on-one εκπαίδευση είναι αρκετά Ναι, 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 καταλαβαίνω. μεγάλη η πορεία. Στο δικό μου το κομμάτι, σαν μαθητής, ε, την αγάπησα τη μέθοδο. Έχει δύο βασικούς πυλώνες. Ένα, η αποτελεσματικότητα, να δεις γρήγορα αποτελέσματα.
για να Μμμ. μείνει ο άλλο. Γιατί αν δεν βλέπει αποτελέσματα, όσο ωραίο και να είναι, αν είναι φιλοσοφικό, δεν θα Ναι, ναι, κάτσει. Δεν σωστό. είναι λάθο να έχει. Και εμεί έχουμε πάρα πολύ μέσα ενεργειακά, πάρα πολύ πνευματικά κομμάτια. Αλλά παρακάτω, αφού δει αποτελέσματα και μείνει Ναι, ναι, εδώ. ναι. Και το δεύτερο είναι το νιάξιμο για τον άνθρωπο, όλο αυτό που κάνουμε και σε σεμινάρια και στι ακαδημίε σε όλη τη μέθοδο, είμαστε πολύ κοντά στον καθένα που είναι μοναδικό, αξιαγάπητο και δουλεύουμε πάρα πολύ, ναι, μεν Μμμ. ομαδικά, σε μικρέ ομάδε, αλλά και σε προσωπικό επίπεδο. Τώρα η δικιά μου ιστορία είναι μεγάλη. Εκεί κάποια στιγμή προέκυψε η ανάγκη να γίνει μια μετάβαση στο χώρο από θέματα υγεία. Είχαν μαζευτεί Μμ. μια ομάδα ανθρώπων που ήταν εκπαιδευτέ τότε και κοντά. Εγώ στην πρώτη φάση θεώρησα ότι δεν ήταν για μένα αυτό και δεν ήμουν και στην επαγγελματική φάση που πίστευα ότι χρειαζόταν. Μετά από μερικούς μήνες άλλαξαν λίγο τα δεδομένα και ψιλοαναγκάστηκα να μπω στη διαδικασία με τα σεμινάρια λόγω της φιλίας με την αγάπη και του ενός Μμμ. ακόμα ανθρώπου. Και μετά σε πάει, δηλαδή βλέπεις ότι είναι σκοπό τη Έχει, ζωή σου και πλέον μαζί έχει με ο την αγάπη Θεός το κάνουμε, τους ναι. τρόπους του όταν κάτι αρνούμαστε να μας μπρόχνει προς τα εκεί. Κάπως, Κάπως κάπως έτσι. έτσι. Κύπρο πλέον ερχόμαστε μια φορά το χρόνο τα τελευταία 2 χρόνια. Τώρα θα είμαστε τέλος Πότε Μαρτίου, θα... νομίζω 29-30 Μαρτίου θα κάνουμε στη Okay. Λεμεσό μια μισή μέρα που είναι για να μας δούνε διαζώσεις, έτσι να πάρουν ένα preview αυτό που κάνουμε και οι φίλοι μας οι Κύπροι. Και στην Αθήνα κάνετε. Τα Πού σεμινάρια άλλο. μας είναι στην Αθήνα και ταυτόχρονα μέσω Zoom σε όλο τον κόσμο. Μετά τον COVID, από τα δώρα του COVID, Μμ. είδα ότι Ναι. ανακαλύψαμε ότι μπορούν να γίνουν και όχι μόνο διαζώσεις. Συνήθισε και ο κόσμος, το ίδιο και ο κόσμος. Και ο κόσμος συνήθισε και εμείς πιστεύαμε ότι το δικό μας το βιωματικό δεν μπορεί να γίνει έτσι. Ανακαλύψαμε ότι Μμ. γίνεται. Yeah. Έτσι είναι, Αναγκαστήκαμε έτσι να το είναι. μάθουμε δηλαδή. Οπότε αυτό μας εξέλιξε πάρα πολύ. Γιατί πλέον έχουμε μαθητές από όλο το ελληνόφωνες πάντα. Μμμ. Από όλο τον κόσμο. Ενώ παλιά ήταν όσοι μπορούσαν να πάρουν αεροπλάνο στην Αθήνα. Δύσκολο, δύσκολο, ναι, ναι. Στην Αθήνα πότε είναι το επόμενο, Αλέξη. Στην Αθήνα, το βασικό μας σεμινάριο είναι πρώτο σουκού του Οκτωβρίου, η δυναμική της επιτυχίας. Αυτό είναι τώρα 5-6 Οκτωβρίου. Το σουκού που Περίμενε, μας έρχεται. έχετε, άλλο είναι το αποφασίζω, άλλο είναι εκείνο. Όχι, είναι το σεμινάριο, το αποφασίζω, λέγεται η δυναμική της επιτυχίας. Είναι ο τίτλος του. Α, ωραία, ωραία. Εγώ νόμιζα αποφασίζω λεγότανε το Λέγεται, σεμινάριο. λέγεται Μμ. οργανισμός. Ωραία, εντάξει, τότε κατάλαβα, Η κατάλαβα. εταιρεία. Αυτό είναι 5-6 Οκτωβρίου που είναι το βασικό μας, η αρχή. Και Μμμ. μέσα στη χρονιά έχουμε 6 θεματικά. Έχουμε τέλος Νοεμβρίου για τους φόβους, έχουμε για τις σχέσεις, για την ηγεσία, για τους οραματισμούς. Αυτά είναι διήμερα που γίνονται Α, μέσα στη χρονιά. όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια του Βέβαια. σεμιναρίου. Άρα κάνουν ένα τριήμερο και Η μετά κάνουν. μέθοδος έχει ως εξής. Γίνεται η δυναμική της επιτυχίας, είναι διήμερο πλέον. Είναι Σάββατο Κυριακή 9 με 9 το βράδυ. Μμμ. Και μετά από αυτό το σεμινάριο, όσοι επιλέξουν και τους αρέσει και αποφασίσουν, ξεκινάνε κάτι που λέμε ακαδημίες. Οι ακαδημίες Οκ, είναι 2 ώρες τη βδομάδα για 8 μήνες μέχρι τον Ιούνιο, λέει σχολική χρονιά κανονικά. Μμμ. Ναι, ναι. Σταθερή μέρα και ώρα, είτε στα γραφεία μας γκρουπάκια διαζώσεις, είτε μόνο μέσω Zoom όσοι είναι από μακριά. Και Follow-up από κάνετε. εκεί, Ναι, ναι. από εκεί δουλεύουμε κομμάτι-κομμάτι τη μέθοδο. Και για να Κατάλαβα αλλάξουν τι. πρακτικά πράγματα. Γιατί σε ένα σεμινάριο, στο top του κόσμου να πας, Ναι. όση παρακίνηση και να πάρεις, σε 7-10 μέρες ξεφουσκώνει η παρακίνηση. Μμμ. Μετά θέλει Πολλά συνέπεια, είπες. συστηματικότητα, πάμε πριν. Κάποιον να Κατά. είναι δίπλα και να σου λέει αυτό το κάνεις καλά, αυτό θέλει διόρθωση. Ναι, ναι, εγώ καταλαβαίνω. Απλά ήθελα. Άρα Ναι. κάνετε το διήμερο και μετά δουλεύετε πάνω σε αυτά που έχουν Σε σχεδιάσει αυτοί γκρουπάκια. στο διήμερο, γιατί συνήθω είναι. Έχει δίκιο, είναι σχεδόν ακατόρθωτο. Εδώ ο Ρόμπιν και λέει: δουλέψτε μετά με κάποιου coach για να βγάλετε εις πέρας όλα αυτά που έχετε βάλει. Γιατί Αυτό. άλλο όπω είπε πριν στο πανεπιστήμιο, κάνουμε τα θεωρητικά, αλλά άμα δεν βάλει τα χέρια σου μέσα στη. Αυτό. Δεν τα λερώσει τα χέρια, εμπειρικά να το καταλάβει όλο αυτό που έχει διδαχθεί το μυαλό, είναι τελείω άλλο τέτοιο. Έτσι Χαίρομαι πάρα ακριβώς. πολύ. Θα ήθελα την άλλη φορά που θα κάνετε και στην Κύπρο, που φαντάζομαι θα το ξαναδώ κιόλα. Με Αν είμαι χαρά. εδώ Κύπρο, γιατί πηγαίνω, έρχομαι τώρα τακτικά. Αύριο πετάω για Αθήνα για μια δουλειά κιόλα. Μμμ. Τώρα τον Οκτώβριο δεν ξέρω αν θα καταφέρω να έρθω, αλλά σου είχα ξαναστείλει, δηλαδή είναι καθαρά θέμα χρόνου σε ποιο απ' όλα θα έρθω. Νομίζω το έχει καταλάβει γι' αυτό, γιατί αλλιώ δεν θα. Μ' άρεσε. Θέλω να σα γνωρίσω απλά από κοντά, ρε παιδί μου. Έχω Θα χαρώ παρακολουθήσει πολύ να τέτοια δεις και το από κοντά σεμινάρια και και τέλος απλά πάντων. θέλω και το συγκεκριμένο να το ζήσω.
Αλέξη, μου, αν θες να πεις οτιδήποτε άλλο σαν συμβουλή σε κάποιους, δεν βλέπεις, ήθελα απλά να γνωριστούμε πρώτα εμείς καλύτερα, να δω την ιστορία σου κτλ. Κοίταξε, συμβουλή. Ζούμε σε εποχές που είναι περίεργες. Σε απανωτές κρίσεις. Καλά, εσείς δηλαδή Μμμ. την Ελλάδα και την Κύπρο σε έναν βαθμό που η Ελλάδα λίγο περισσότερο, που από το 2010 είμαστε σε κρίση. Ναι. Ανά τον κόσμο. Ε, Αυτή είναι η νέα κανονικότητα. Δεν βλέπω τρόπο στα κοντά τουλάχιστον να σταματήσουμε να έχουμε Μμμ. ε, πολέμους, ακρίβεια, τύπου κορονοϊού. Δηλαδή ζούμε σε εποχές, αυτές είναι. Τι είναι Ό,τι η και αν δικιά μας κάνει. πραγματικότητα. Το θέμα δεν είναι να μαλώνουμε την πραγματικότητα και να λέω πω και γιατί γεννήθηκα τώρα και στα καλύτερα μου χρόνια. Οκ, ένα ισχύει το ίδιο για όλους. Δεν είναι ότι άντε μέσα στην κρίση στην Ελλάδα, λέγαμε οι Έλληνες πω εδώ μας έχουν καταπατήσει. Πλέον αυτά είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Και η Μμμ. ακρίβεια και τα θέματα όλα. Άρα όλο καταλήγει και επιστρέφει στο τι μπορώ να κάνω εγώ. Μμμ. Μπορώ να εξελίσσομαι. Μπορώ. Μπορώ να φτιάχνω το συναίσθημά μου μέσα σε όλο αυτό. Μπορώ. Μπορώ να προσφέρω στους ανθρώπους. Μπορώ. Θέλει κόπο και ζόρι. Θέλει. Θέλει, Αλλά θέλει, δεν σου θέλει. είπε κανείς όταν ήρθες εδώ, σε όποιον ακούει, ότι θα είναι, ότι ο Αλλά κόσμος είναι δίκαιος και η ζωή θα είναι εύκολη και θα έλα μου. περπατάς στα λιβάδια. Ξέρεις τι μου θύμισε στη χειρότερη, δηλαδή από αυτό δεν έχω, δηλαδή πεις τώρα, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, μπορεί να ήταν και δεν θυμάμαι το όνομά του, να μην πω κάποιο λάθος. Τι έκανε ο τύπος, Αλέξη, πώς έγινε billionaire νομίζω, πήγαινε και επένδυε όπου είχε πόλεμο. Πήγαινε όπου είχε πόλεμο, αγόραζε ακίνητα ή γη για πολύ χαμηλά. Στην αρχή κάπου το έκανε και μετά τον πόλεμο, λέει κάποια στιγμή θα σταματήσει ο πόλεμος, ρε παιδάκι μου. Και τα πουλούσε μετά. Και μετά άρχισε να το κάνει αυτό συστηματικά. Τι έκανε ο τύπος τώρα? Έβλεπε πού έχει αυτή την περίοδο πόλεμο σε όλη τη γη και πήγαινε εκεί. Δηλαδή, ακόμα και από αυτό βρήκε άνθρωπος να γίνει δραστήριος, να γίνει δημιουργός. Μμμ. Δεν λέω αν είναι ηθικό ή ανήθικο, αλλά είναι σε αυτό που λες, ό,τι συμβαίνει, συμβαίνει. Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Τουλάχιστον να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και για μας και για όλους τους άλλους γύρω μας. Και έχεις απόλυτο δίκιο. Οι περισσότεροι χαλιούνται γιατί εστιάζουν, που λέμε, Και, ξέρεις, όπου εστιάζει, παίρνει ζωή αυτό το πράγμα. Και και, άμα είσαι στα αρνητικά, μεγαλώνουν τα αρνητικά. Αν είσαι στις ευκαιρίες, θα μεγαλώνουν και η οι ευκαιρίες. απάντηση είναι ναι, μα ξέρω, μόνο 1, 2, 3, 5% το καταφέρνει. Ό,τι ποσοστό είναι σε κάθε τομέα. Ωραία. Ναι, Το ερώτημα είναι, αυτό είναι καλό. Ενώ ότι κάποιοι το καταφέρνουν. Το ερώτημα ναι, δεν ναι, είναι γιατί άλλοι, το ερώτημα είναι γιατί δεν το κάνω κι εγώ. Δηλαδή, έστω και ένα το καταφέρνει, το δικό μου mindset είναι ωραία. Γιατί όχι κι εγώ. Τι κάνει ρε παιδί μου αυτό. ναι. Να κοιμάσω, να το κάνω κι εγώ. Άρα το πετυχαίνουν κάποιοι, σημαίνει ότι γίνεται. Αν γίνεται, το ερώτημα είναι γιατί όχι κι εγώ να κάνει ο καθένα. Όχι γιατί είναι τόσο Το, ζώρικο οτιδήποτε άλλο. σωστά. Και εδώ είναι να πω μια παρένθεση γιατί για να δουν και κάποια αξία σε εκπαιδευτικά όπως αυτό που κάνετε, η δυναμική της επιτυχίας, είναι για να καταλάβει λίγο και αυτοί που θα μας ακούσουν, δεν είναι απλά γιατί το κάνω εγώ, αλλά το κάνει κάποιος γιατί πιστεύει ότι δεν μπορεί. Υπάρχουν κάποια εμπόδια μέσα του. Που, δεν είναι, που απλά είναι σαν το, πώς το, σαν το σωλήνα που έχει κάποια σκουπίδια μέσα και δεν επιτρέπεται το νερό να φύγει, να περάσει. Για να καταλάβει λίγο καλύτερα ο κόσμος πιο μεταφορικά, τέτοιου είδους δραστηριότητες γίνονται σε τέτοια εκπαιδευτικά. Αυτό είναι που λέμε, που ενδυναμώνεις. Δεν είναι ξαφνικά πας κάτι, έχεις αυτό που έχεις μέσα σου, απλά όταν φύγουν κάποια σημεία που δεν πρέπει να υπάρχουν, τότε είναι που αρχίζει και ξεκλειδώνει και όλη αυτή η δυναμική που έχει ο κάθε άνθρωπος μέσα του. Γιατί όταν ήσουν ένα παιδί, είμαι σίγουρος ότι προσπαθούσες να περπατήσεις χωρίς να σκεφτόσαι. Ο κάθε ένας αυτός που λέει μα θέλει, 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 μπορεί να καταλάβουν ότι δεν είναι καν δικές τους αυτές οι πεποιθήσεις. Είναι πράγματα που απλά δεν θυμούνται πότε κάποιος τους τα εγκατέστησε και τώρα απλά αυτό έχουν και αυτό λένε και αυτός είναι και ο λόγος που αγαπάω τέτοιου είδους εκπαιδεύσεις, Αλέξη, γιατί ήμουνα ένα τέτοιο άτομο, ήμουνα από τα πιο ντροπαλά άτομα, ήμουνα από τα άτομα που είχαν πάρα πολύ χαμηλή αυτοπεποίθηση, ιδίω όταν εμείς ήρθαμε από τη Ρωσία, ήρθα σαν παλαινοστούντας. Okay. Όπως καταλαβαίνεις και ήμασταν από τις γενιές που από, σε κάποια σημεία υπήρχε έντονο το φαινόμενο, ρε παιδί μου, του να νιώθεις μειονεκτικά ή να προσπαθούν να σε κάνουν. Δόξα τω Θεώ, κάποιοι πολύ καλοί μου φίλοι το αντίθετο με αποδέχτηκαν πάρα πολύ.
Σας αγαπάω, παιδιά. Αλλά υπήρχε αυτό το κομμάτι και σαν παιδί κλείνεσαι, καταλαβαίνεις. Ο φόβος στον κύκλο βολικότητας, κύκλος βολικότητας και μετά από τέτοιου είδους εκπαιδευτικά ήταν πάρει σαν να βλέπω κι άλλο, δεν έχει δίκιο αυτός. Και δεν είναι σε θεωρητικό επίπεδο, είναι ιδίως όταν κάνεις αυτό τον Είναι, οραματισμό που κάθεσαι και δουλεύεις με τον... είναι αυτό που τους εξηγώ. Έχει τρία στάδια αυτό. Το πρώτο στάδιο είναι να πιστεύω ότι κάτι δεν μπορεί να γίνει γενικά. Μμμ. Λέω τώρα από εδώ, το κτίριο που είμαστε εμείς, θα περάσω στο απέναντι κτίριο, πάω σε ένα σκηνή. Λέω αυτά μόνο στο Hollywood. Ναι. Το δεύτερο στάδιο είναι το δω γίνεται μπροστά μου. Α, το βάλουμε και εσύ να το περπατήσει. Και να πω, γίνεται τελικά. Αλήθεια είναι. Αλλά δεν μπορώ εγώ. Εκεί μπαίνουν οι Μμ. πεποιθήσεις. Το τρίτο στάδιο είναι που το κάνουμε στα βιωματικά σεμινάρια, όχι μόνο θεωρία, να κάνεις Μμ. κάτι που θεωρείς αδύνατο εκείνη τη στιγμή και ξαφνικά ανοίγεις λίγο και λες «ΟΚ, πόσα ακόμα που εδώ τα θεωρώ αδύνατα μάλλον μπορώ να Μμ. τα κάνω». Και εκεί, όπως το λες, είναι ωραίο το παραμετροσωλήνα, έρχεται μια δυνατή πίεση νερού μέσα σου και παίρνει Μμμ. κάποια. Δεν Αυτό αρκεί ακριβώς. ένα, θέλει και άλλα, ανάλογα με το πόσα Ω, έχεις. μόνο ένα. Μόνο ένα. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν πάρα πολλά. Αλλά Απλά είπα ότι ανοίγει και εγώ. λίγο-λίγο και ανακαλύπτεις κομμάτια του δυναμικού σου που εκεί ήταν πάντα. Απλά δεν είχε το ερέφισμα να τα βγάλεις. Και φυσικά, ξέρεις τι να καταλάβουν και οι περισσότεροι αυτό που λες. Μα πήγα ρε φίλε σε ένα τέτοιο, αλλά εντάξει, και εγώ πήγα σε γυμναστήριο, αλλά δεν αδυνάτησα ρε φίλε, όπως λέγε και ένα φίλο εκπαιδευτή ο Μάρκ. Εντάξει, 40 χρόνια μαζεύεσαι τα κιλά. Σε 40 μέρες δεν θα τα χάσει, δεν γίνεται. Είναι αυτό που λέμε θέλει συστηματικότητα και πάνω απ' όλα το περιβάλλον. Εδώ το αυτοκίνητο εργαμότο και το πάμε κάθε 6 μήνες στο σέρβις, να καθαρίζουν όλα αυτά. Φεύγοντα από ένα τέτοιο εκπαιδευτικό, είσαι πεντακάθαρο, είσαι ντυμένο, αλλά δεν πα σε ένα περιβάλλον. Πα στην ουσία στο γιαπί της ζωής που από παντού λασπώνεσαι, λασπώνεσαι, λασπώνεσαι και το σημαντικότερο για μένα είναι σε τέτοια περιβάλλοντα είναι αυτή η ασπίδα ασφαλείας που δημιουργείται, ο κύκλος των ανθρώπων που Μμ. είστε οι όμοιοι ρε παιδί μου, που καθαρίζει ο ένας τον άλλον και όχι λερώνει ο ένας τον άλλον ή ο ένας κοιτάει μόνο την Σωστό. πάρτη του. Και όσο μεγαλώνει αυτός ο κύκλος, μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί να παρασύρουμε και τους άλλους Μμ. γύρω μας. Εγώ για να κάνω οτιδήποτε τέτοιο στη δικιά μου την οικογένεια, έλεγα αφού πάω εγώ και δεν μπορούν οι άλλοι, πρέπει να πηγαίνω 6 φορές παραπάνω σαν να πηγαίνω εκ μέρους τους για να παίρνω πολύ μεγαλύτερη επίδραση έρχοντας εδώ, καταλαβαίνεις, αν πάω μόνο για μένα δεν βγαίνει είδο. Και σιγά σιγά και εννοείται δεν λειτουργεί. Αυτό για τους άλλους ήταν για να αντέχεις εσύ και όσο αντέχεις και βλέπουν λίγο τις δικές σου αλλαγές, έρχονται ρε, αυτό μ' αρέσει, πώς μπορώ, μ' αρέσει η αλλαγή σου, μ' αρέσει ο τρόπος, μ' αρέσει η ηρεμία σου και μετά αρχίζουν και βλέπουν το τι γίνεται, αλλά και πάλι αν δεν έρθουν αν δεν μπεις μέσα στο νερό δεν πλένεσαι ρε παιδάκι μου, πώς να το πάρω όσο καθαρός και να είναι ωραίος και αυτό είναι το σημαντικό, ότι πρέπει να είμαστε μέσα σε ένα τέτοιο νερό συνεχώς γιατί έξω είναι λάσπη. Δεν ξέρω αν βλέπω, αλλά εγώ αυτό αρχίζω και βλέπω. Το θέμα είναι ότι όλοι έχουμε την επιλογή να είμαστε στη στεριωμένη, τη λασπωμένη στεριά ή αν μπορούμε να μπούμε σε ένα Πάντα, πάντα. πανέμορφο λουτρό που φτιάχνει. Έτσι δεν είναι. Επιλογή έχω πάντα με το ανάλογο τίμημα. Και ξέρεις, ούτε το ένα είναι εύκολο, το άλλο είναι εύκολο. Το θέμα Σίγουρα. είναι να διαλέξω ποιο δρόμο θέλω για την υπόλοιπη ζωή μου. Δεν έχει κανένα δρόμο στρωμένο με ροδοπέταλα. Ίσα Ρε, ίσα εδώ ακριβώς είναι πιο ζώρικο το κομμάτι της αλλαγής στην αρχή. Είναι ναι. αυτό που αποθαρρύνει τους περισσότερους. Ρε, τους λέω εδώ, για να γεννηθείς θέλει κόπο, ρε. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Για, για να γεννηθείς θέλει κόπο, λέω ρε φίλε. Δεν θες δηλαδή να μεγαλουργήσεις και να μην θέλει κόπο στην τελική. Και ξέρεις τι έχουν δείξει οι έρευνες, ακόμα και σε αυτό. Άνθρωποι που πέτυχαν πράγματα χωρίς να κοπιάσουν, Αλέξη, δεν αισθάνονται Επιτυχημένοι. τίμοι, έντιμοι απέναντι. Ναι, και τους Ναι. νιώθουν πάντα αυτό το ένα κενό, μια στεναχώρια. Και γι' αυτό βλέπεις και πολλούς που φεύγουν από κάτι μεγάλο που έχουν Μμ. παραλάβει, γιατί δεν αισθάνονται ότι συμβάλλουν σε κάτι, σε αυτό το Έτσι. μεγάλο, αυτό το αίσθημα να μην μένει κενό της δημιουργίας, της συμμετοχής και όλο αυτό. Και ένα τελευταίο μήνυμα που θα ήθελα να δώσεις κυρίως στους νέους, Αλέξη, γιατί αυτοί πρέπει να αντέχουν και τους άλλους γύρω, στους νέους ένα δυνατό μήνυμα. Εγώ από τη μεριά μου θα πω ότι όσοι είστε Αθήνα παιδιά να παρακολουθήσετε τέτοια εκπαιδευτικά. Εγώ το υπόσχομαι ότι θα έρθω. Δεν έτυχε μέχρι τώρα γιατί δεν το γνώριζα, αλλά ένας λόγος που θα πω να το παρακολουθήσετε είναι για το αποτέλεσμα του.
όπως είναι για παράδειγμα ο Αλέξης, όταν λέει ο άνθρωπος ότι από εκεί ξεκίνησα και έχουν έρθει όλα αυτά, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Αυτή είναι η δικιά μου εισήγηση σε όσους μας ακούνε και γενικότερα όσο μπορείτε να πηγαίνετε σε εκπαιδεύσεις ανθρώπους που βοηθάνε. Και το δικό σου το μήνυμα ποιο θα ήταν, Αλέξη, για Το δικό μου το οποιονδήποτε, σε μήνυμα όποιον τομέα θέλεις εσύ, για να είναι πάρα πολύ κλείσουμε. απλό. Είναι δύο λέξεις. Αυτές τα τελευταία χρόνια, αυτό είναι το βασικό μου, είναι μην βιάζεσαι. Εκεί μπαίνει η συνέπεια, η συστηματικότητα και δεν πάει μόνο προς τις νέες γενιές, που εκεί είναι Μμμ, λίγο πιο έντονο, πάει σε όλους. Όσο πιο μεγάλο αυτό που θέλω, τόσο πιο μεγάλο το τίμημα, ο δρόμος και η πορεία. μμμ, Δυστυχώς στην εποχή που ζούμε η αλήθεια είναι ότι λίγο τα social, λίγο τα ψεύτικα social και όλο μμμ. αυτό που ζούμε τριγύρω, άλλο ψεύδει ότι γρήγορα το ίδιο είναι στι επενδύσει. Να πάρω το shitcoin να το κάνω επί 100. Σε άλλα Μμ. 99 θα Ναι, χάσει επί τα πάντα. Δεν ναι. υπάρχει γρήγορο κέρδος, δεν υπάρχει γρήγορη ανάπτυξη. Ε, γίνεται πιο γρήγορη όσο είμαι συστηματικός και είμαι στη δράση. Εκεί πολλαπλασιαστικά κάποια στιγμή είναι πιο Και γρήγορο. Αλλά απλά για να καταλάβουν το γρήγορο, υπάρχει ένα γρήγορο, παιδιά. Είναι το Τζόκερ και το Λότο. Αλλά στατιστικά δείτε τι γίνεται. Είναι το πιο γρήγορο, δεν υπάρχει πιο γρήγορο. Ή να σου αφήσουν περιουσία. Αλλά λειτουργεί για εσένα. Να το δούμε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι έτσι, μόνο. Ναι, έτσι, έτσι. έτσι Άρα ακριβώς. μην βιάζεσαι είναι το μήνυμα. Δώσε χρόνο στον Εννοείς εαυτό σου. να κάνουν υπομονή, εννοείς. Δηλαδή να μην είναι αυτό το άντε ρε γαμώ το πότε θα γίνει, άντε αυτό το να του τρώει. Να Αυτό έχουμε εννοείς με το. επιμονή, να απολαμβάνουμε το δρόμο με τα καλά Ναι. του και τα ζόρια του και να ξέρουμε ότι η επιμονή και η συστηματικότητα κερδίζει το ταλέντο. Αυτό είναι το καλύτερο, μπράβο. Αυτό Έτσι. ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Να Αλέξη, σε για καλά, να σε την καλά. πρώτη μας Το απόλαυσα επικοινωνία. πολύ. Και εγώ, να ξέρεις, χαίρομαι πάρα πολύ όταν έτσι ακούω τέτοιους ανθρώπους και μάλιστα είχα ξεκινήσει πριν λίγο και από πρόπερση στην αρχή του COVID. ε, έτσι είχα πει ότι θα έκανα κάποια podcast συνέντευξη με την επιτυχία. Μμμ, Ο τίτλος θα κάνω μια συγκέντρωση από διάφορα τέτοια βίντεο και θα μμμ, αρχίσω μετά να τα ανεβάζω. Δηλαδή και αυτό που κάναμε τώρα ήταν αυτό, αλλά στην επιτυχία, μμμ. για να κλείσω κιόλας, αφού είμαστε έτοιμοι. Ο Θεός Έτσι. τίποτα δεν δίνει αν δεν είμαστε έτοιμοι και αν έχουμε κάποιου ζόρια να δούμε πού δεν είμαστε έτοιμοι και έχουμε Μμμ, όλα αυτά. Γιατί αποδεδειγμένα όταν δεν είμαστε έτοιμοι για τα χρήματα υπάρχει καταστροφή. Αποδεδειγμένο 9 στους 10 που κέρδισαν τζόκερ ή κάτι, αυτοκαταστροφή. Και επίσης αποδεδειγμένο ότι άνθρωπος που δεν έχει σφυριλατήσει μέσα του κάποια πράγματα, όπως γίνεται για παράδειγμα στο εκπαιδευτικό και δεν έχουν προετοιμαστεί κατάλληλα, είναι πάρα πολύ δύσκολα να πετύχουν σε κάτι που θέλουν. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνουν, για να το κλείσω κιόλας, να καταλάβουν τι είναι με βάση τα δικά μου τουλάχιστον που κάνω εκπαιδευτικά και αντίστοιχα και το αποφασίζω, πιστεύω, ό,τι σπίτι και να κάνεις, όσο ωραίο και αν είναι αυτό που βλέπεις, χωρίς θεμέλια τίποτα δεν γίνει. Ισχύει ή όχι, αρχιτέκτονα? Έτσι ακριβώς. Αυτό ήθελα να. Σε ευχαριστώ και πάλι, Να σε Αλέξη μου. Θα καλά. χαρώ πάρα Ευχαριστώ πολύ πολύ. αν βρεθούμε και στην Αθήνα. Θα Κερνάω εγώ χαρώ. καφέ, εννοείται. Αν βρει καθόλου χρόνο και να τα πούμε και από κοντά. Καλή συνέχεια, ρε φίλε. Καλή συνέχεια. Σε Να σε ευχαριστώ για τον καλά. χρόνο σου. Και εσύ, και εσύ.